βρήκα μες στην καρδούλα. Όλα πιστεύω τώρα μου. Ανασπάσει το διάολο. Ορίστε, όλα εδώ είναι. Ωραία γάμο. Η χώρα πέθανε. Ιστορία μου. Μαλακία σου. Μαλακία. Ρε που πας ρε μαλάκα, στραβός είσαι. Δεν μου λες εσύ που εξαφανίστηκες τον τελευταίο καιρό. Τι να κάνω, δεν μπορώ να σε πάρω. Και εγώ για αυτό το πάω κατά πώς το βλέπεις. Κάνε ό,τι μπορείς. Τούβλα, τούβλα. Εγώ έξω τώρα να πω και σαρπάξω. Τι σου είμαι εγώ, τράπεζα? Πιο σιγά, παιδάκι μου. Δεν θα πάω να σφουγγαρίσεις καμιά σκάλα. Πού πας, έχω κι άλλα να σου πω. Κόψεις μαλακίες να πούμε. Τι, μου σφουγγαρίζεις τη σκάλα. Κάποιος έσβησε το φως.